Τα γράψαμε. Και τώρα! Όταν χτυπά 12 πρέπει να κλέψουμε και από εμείς. Όχι. Αν τα έχουμε πριν γραμμένα. Δεν κάνει. Δεν θα φαινόμαστε με το... Θα χτυπά 12. Να βάλω το βίντεο, δεν θα Συγγνώμη, φαινόμαστε. και πού ξέρουμε αυτόματα. πότε θα χτυπάει 12. Έχεις πάει ρολόι. Έχουμε ένα ρώσικο Λοιπόν, επειδή γράφει βίντεο αυτόματο, ακούστε λίγο. Ακούστε λίγο. Ας το Медведев, ποιος τον νοιάζει, ποιος σχέζει το Медведев. Όχι, να μας πει και μετά κάνει μπαμ μπαμ μπαμ. Αυτό Τι λέω. μας νοιάζει ο Медведев τώρα. Δεν μας νοιάζει, Συγγνώμη, απλά ποιος λέω. είναι ο κύριος. Το πρώτο μιλάει αυτός και μετά κάνει μπαμ Και μπαμ εμάς τι μπαμ μας μπαμ. νοιάζει, τι μας ενδιαφέρει. Για να γράψουμε το χαρτί εδώ. Τι λέγεται με το Μετμέγε. Αυτό για να πει... Ακούστε λιγάκι. Το βίντεο γράφει αυτόματα. Γι' αυτό καμιά φορά, Κάτια, μην ξεχνάς να γυρίσεις προς το εδώ, γιατί γράφει αυτόματα, έτσι τώρα. Ήρα, και σένα σε φορά αυτό. Εσύ να γυράς καμιά φορά προς το εδώ, να μην βγει συνέχεια ο σβέρκος σου. Μετά το κόψουμε. Τώρα γράφει το βίντεο, έβαλες βίντεο, δεν μπορούμε να πάμε κάτι. Μας παρακολουθεί ο Big Brother εκεί. Σιγά, σιγά, πιο σιγά. Απλά θα πάρω μερικά κομμάτια μετά και θα Γιάννη, κάτσε κάτω να πάμε. Κάτσε λίγο. Για το 2011. Πολλά ώρα και κάτι. να πω και εγώ λίγο Εγώ είχαμε. Εγώ λέω. Εγώ λέω δεν έχω κανείς. Γιατί πράγμα μιλείς. Υγεία, στην υγεία. Καλώς ήρθατε. Καλή χρονιά. Και ό,τι επιθυμείτε. Γεια σας, να είστε καλά. Το καλό. Άμα είστε πολύ στόκα να τσούκαλεις. Έφυγε 2011. Επόμενο, σε λίγο, σε λίγο. Φεύγει. Ναι. Τι κακό είχαμε. Αυτό κακό φεύγουμε από τα ζήματα του Πρέπει να είναι πιο άσχημα Ναι. στη ζωή μας και τι έρχεται να είναι πιο καλύτερα. Αυτό, άρα πίναμε εμείς. Όλα τα κακά να μείνουν στην προηγούμενη χρονιά. Εσείς Αμήν. στη ίδια. Αμήν. Είναι για καλό. Αν έχουμε ρίξει καλό, θα πάντα. Έτσι ζούμε. It's weird, it's special. Ωραίο. Ποιο προγράμμα, Παραδοσιακό. είναι. Σε δεν φτάνει. Попробовала ли? Θα μου πιέσεις το Γιατί δεν τρως εσύ? Πάρα φίλο. Στη Ρωσία, όποιο σπίτι να πας έχει από σε κάθε Ζηλέ, έχουμε μεγαλύτερο να σου πει. Δεν θέλεις πάλι. Δεν είναι η ρώσικη. Που λέμε εμείς. Δεν είναι αυτό. Я хочу. Όχι, δεν έχω εγώ. Αυτό είναι της... Α, γιατί έχουμε μεγάλο. Δεν είχα πάσα. Έχουμε μεγάλο. Δεν έπαιξα. Ζηλέ, έχουμε. Εγώ ένα πράγμα. Τόσο μαγιονέζα τρώνε οι Ρώσοι, πώς να παχύνουν. Ποιος δεν παχύνει. Όλοι παχαίνουν. Στην Ελλάδα εμείς παχύναμε, γιατί ήμασταν από τρέσεις. Αυτό το παράδειξο ισχύει για τους Γάλλους. Που τρώνε όλο μπέικον και λαρδιά. Όλοι... Παράξενο δεν είναι. Όλοι. Παράξενο είναι ένα. Άσχετο με αυτό. Έχετε δει που και αλβανόμη γυαλιά μοιοπίας. Όχι. Ούτε θα δείτε. Ούτε τσιγκάνο. Ούτε θα δείτε. Ούτε τσιγκάνο. Να, άσχετο. Εσύ Παναγιώτη, έχεις δει ποτέ αλβανόμη γυαλιά. Έχω δει, ναι. Έχεις δει. Έχω δει, ναι. Μάλλον είναι πολλά χρόνια μείνει στην Ελλάδα. Όχι, από όταν ήρθα στην Αλβανία αυτό το γυαλιά, γιατί με το που ήρθε τον πήρα στη δουλειά. Εντάξει, εγώ συμφωνώ. Μιλάμε όμως για μειοψηφίες. Δεν θα θέλουν τα μάτια. Κοιτάξτε, πόσο όμως το έχει έξι πέρα. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Δεν πήγα σε εδώ, Δεν λέω. Αυτό. Δεν ξέρουν ότι αυτό είναι. Εγώ πιστεύω ότι μερικοί λαοί είναι... Το έχουμε στο DNA. Πώς ключа послушай. Έλα ρε. Τι διαφορά έχουν αυτοί με Ты τους хочешь, άλλους. Андрей Анатольевич, выслушай, ты просто после него аккуратно Μοναδική που διαφέρουν στο DNA από τους υπόλοιπους ανθρώπους είναι μόνο η Да, я, конечно, понимаю, твою Дмитрий Анатольевич ведьму. Но после него будет бить куранты, там будет четко эти куранты. Леша, кроме тебя, ты поверь мне, я не знаю, может, рыбки еще интересно. Вот именно что послушать, куранты послушать, там куранты нужны. Я 12 лет
Δηλαδή εγώ που είμαι κύριος, να έχω αυτά. Αν δεν έχετε εξηλιστεί με τον кαιρό και είστε γνήσιος. Нет, мне аккуратно главное пропустить, а потом я что делаете? Ну, солнце, это что это тебе? Я ж ничего не имею против. Δεν έχουν Там же все равно, конечно, аккуратно. Никому это не надо. Как это делать все? Сейчас. Τι ακριβώς Вот είναι этот, αυτή η который держит διαφορά звук, στο надо. DNA. Только не поменяй программу, звук Δηλαδή, смотри. ποια είναι η διαφορά Ну, в смысле, поменяешь, что мало στην будет, ηλική что тут. διαφορά. Все, это реально. А ну пускай играет, сейчас все равно уже никто. Τα χρωμοσώματα αλφαβήτα που εκεί είναι διαφορετικά. Είναι το DNA και RNA. Δύο που δημιουργούν μια σκάλα. Δεν μπορούμε να το χωρέσουμε το σελέκτο. Где холодец? Вот, ну, было бы туда поставить. Δεν τρως αυτό. Εδώ Πρέπει να πέρα χάσουμε το άλλο ζευγάρι. πολλές φυλές από εκεί. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω και εγώ. Я сегодня поем. Πιστεύω η Κατάλαβες. ιστορία είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές φυλές οι οποίες μπήκαν στη μέση. Ίσως γι' αυτό και δημιουργηθεί ένα διαφορετικό κλίμα. От чего поджигать? От свечи? Уксус кому-то, токсины пай параболит, Я приятно, что вы присоединили к локомотиву своего высокомерия мой вагончик с фруктом. А теперь говорит Евгений Александрович, мы свой вагончик оставили там. Για να γίνει να πας εσύ, κάτσε να πας. Победителей международного фестиваля пародии «Большая разница в Одессе» Ирину Хусаинову и Андрею Шубарину, которые прямо сейчас покажут нам пародии на звездные дуэты. Давайте смотреть. И вперед к Большой не забываем. Вика, можно показать сладкое лето? Да. Треба понимать, как это происходит каждый день. Сυγγνώμη, Μιχάλη. Έχουμε φαγητά για ένα λόγο και δεν μπορούμε να κάτσουμε 10 άτομα. Δεν χωράνε το πράγμα. Και πάνε καταλήξει άλλο πράγμα. Εδώ όλα είναι άπαζο ας μας πει. Αυτό δεν είναι. Και ήθελα να ρωτήσω, αυτό εδώ κάπως. Αυτό είναι παιδί μου. Έχει μέσα κούνα, μπερέκα έχει μέσα. Αν βγάλετε λίγο τα κελιά από τη μέση, κάτι θα γίνει. Ούτε σε κελία να είμαστε. Τι μας έφερε. Τι λες, αγάπη. Μα τι ανθρωπή είναι αυτή, δηλαδή, τα παιδιά και Γούνα. Γούνα, ρε γούνα, τραγκατόνα. Βλάκι, βλάκι. Όπως λάκι. Το γούνα τι λέει. Έχετε ακούσει την καραγκούνα. Ναι, αυτό είναι. Μαύρη γούνα σημαίνει. Μαύρο μήκος έφαγε. Το μπάνιο. Πάρει, εδώ μπροστά έχει. Δεν είναι σολομός. Είναι Νορβηγίας, όχι Σουηδίας. Καλά τα λέμε. Холодец. Καρατιές. Холодец, αυτό είναι. Τούτο εδώ. Да вот и тут алло. Зелен. Τούτο. Και δεν λέω παραπάνω λάτι μέσα. Αλάτι. Είναι όπως το κάνει και η μάνα σου, δεν ξέρω πώς το κάνετε. Λέω πώς θα το έφτιαχνα εγώ. Δεν θέλω να προσβάλλω κανένα. Βέβαια. Δοκιμάσαμε, το δοκιμάσαμε και ήταν εντάξει, Ναι, ρε παιδί, εσείς μπορείτε να το κάνετε. Κοίταξε, εδώ πες. Εσείς μπορείτε να το κάνετε έτσι, κατάλαβες. Η δική μου περιορέξεως κολοκτότητα. Γιατί από ποια λάθος Καλύτερα να είναι ανάλατο παρά να είναι αλατισμένο. Δηλαδή το ανάλατο το φτιάχνει. Το αλατισμένο δεν φτιάχνει. Ορθώς να το ψήσει. Ира, Рафаэль такой золотой будет есть, потому что... Ό,τι είναι, Βικτωρία.